Όμως από 8 χρόνια, το 1890, η εταιρεία αυτή διέκοψε τις εργασίες της εξαιτίας της εξάπλωσης όλων των κεφαλαίων της και τελικά διαλύθηκε. Στην συνέχιση του έργου ανέλαβε ελληνική εταιρεία με την επωνυμία Εταιρεία του Διόρυγας της Κορίνθου υπό τον Ανδρέα Συγκρό, που ανέβηκε την εκτέλεση συνεργασιών στην εργοληπτική εταιρεία του κ. Μάτσα, η οποία κυροπεράτωσε το έργο. Αυτό το οικονομικό τόλμημα, αυτός ο τεχνικός άθλος με τη χρησιμοποίηση 2.500 εργατών και των τελειότερων μηχανικών μέσων της εποχής, πραγματοποιήθηκε μετά από 11 χρόνια με εξόρυξη 12 εκατομμυρίων κυβικών χωμάτων. Έτσι, στις 25 Απριλίου του 1893 έγιναν τα εγγένεια με ιδιαίτερη μεγαλοπρέπεια. Εκτός από τα κρυπηδώματα που στηρίζουν το υποφαλάσσιο τμήμα της διόρυγας, είχε γίνει επένδυση και των τρανών σε επιφάνεια 30.000 τετραγωνικών μέτρων. Η διόρυγα κόβει ευθεία γραμμή των ηθμών της Κορίνθου σε μήκος 6.346 μέτρων. Το πλάτος της διόρυγας με επιφάνεια της θάλασσας είναι 24,6 μέτρα και στο βυθό της 21,3 μέτρα, ενώ το βάθος της κυμαίνεται μεταξύ 7,5 και 8 μέτρα. Ο συνολικός όγκος των χωμάτων που εξορίστηκαν για την κατασκευή της διόρυγας έφτασε τα 12 εκατομμύρια κυβικά μέτρα. Η γεωλογική σύσταση των τρανών της διόρυγας είναι μια όμορφη με ποικιλία γεωλογικής ειστράζης οδαφών που κόβονται από δεκάδες ρήγματα με κατεύθυνση από ανατολών στο Δυσμάρ και με οξία γωνία σχετικά με τον άξονα της διόρυγας.